Καλησπέρα σας από το Beauty Room της Tommy G. Φέτος, στο Just the Two of Us, θα έχουμε μαζί μας τα πιο φαντασμαγορικά προϊόντα ομορφιάς, τα Tommy G. Ναυσικά μου ξεκινάω με το Cheeky Color υγρό ρούζ. Με μεταξένια υφή για απόλυτα φυσικό αποτέλεσμα και υγιή εμφάνιση στο look. Σε 6 αποχρώσεις για μοναδικές εμφανίσεις. Για χρώμα στα μάγουλα, contouring και λάμψεις. Ιδανικό και για χείλη. Στεγνώνει γρήγορα και διαρκεί όλη μέρα χωρίς να αλλοιώνεται ενώ απλώνεται τέλεια στην επιδερμίδα. Και συνεχίζω δίνοντας διαμαντένια λάμψη με το Diamond Highlighter. Μοναδικό highlighter με τη λάμψη διαμαντιών που εφαρμόζεται σαν ένα αστραφτερό πέπλο, προσφέροντας εντυπωσιακή λάμψη σε όλο το πρόσωπο και σώμα. Εφαρμόστε το σε ζυγωματικά, μύτη ντεκολτέ, μάτια, ακόμα και πάνω από το κραγιόν σας. Θα το βρείτε σε 2 αποχρώσεις. Α, είναι συγκλονιστικό. Πάρα πολύ φυσικό. Τέλειο.